Ποια είναι αυτή? Μπράβο. Τι κάνεις? Καλά, πώς πάει? Καλά. Είναι σηκούμενη φίλε. Τίποτα, δεν έχουμε κανένα. Δεν χαμάς. Εντάξει, αλλά ακόμα δεν έχω. Α, δηλαδή τον βάζεις μέσα και τον βγάζεις το πρωί. Και φεύγω. Καλά κάνεις. Τι, άλλο, καλά τη μηχανή, ναι. Το αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο πάει. Πάει. Χωρίς αυτοκίνητο. Για φόρτωμα. Για φόρτωμα, εσύ πότε με το καλό. Ξέρω εγώ. Εντάξει, εσύ δεν είσαι για φόρτωμα, εσύ θέλω εγώ. Οι γυναίκες τι θα κάνουν, σκέτα δεν κάτω. Μιλάω καλά, Καλημέρα. όχι. Γιατί, αδρόμια. Ναι. Από πέρα. Όχι δικιά μου, άλλη κόμμενα. Όχι. Κάρτα κάνω αυτό, σαν τη θέμα κατάλαβε. Μπράβο. Έτσι, κατάλαβε, ναι. Αλλά αυτοί που θα γαμίσεις Κώστα θα είναι καθαροί, δεν είναι άιντι. Κουλιά. Καλά τον είναι. Είσαι ο. Μαλάκας ως τώρα. Ως τώρα. Ως τώρα, ναι. Ήσουν. Και θα είσαι. Εντάξει εδώ. Ζώπα για να μην το καταλάβουν το παιδί ως τώρα, εντάξει. Εδώ μέσα πώς πάει, καλά? Όλα ευγενικά. Αφού δουλεύεις στο Δημαρχείο, άρα και δεν είσαι μαλάκας. Σημαίνει ότι κάτι έχει κάνει. Αφού δουλεύεις στο Δημαρχείο, εντάξει. Βλέπατε που ναι. Σε έχω δει στον δρόμο, κυκλοφορείς πολύ εσύ. Ναι. Αλλά στο μεταξύ μπορεί να είσαι μαλάκας, αλλά για να δουλεύεις εκεί δεν είσαι μαλάκας, αλλά το λέει η πέταρα. Καταλάβεις. Λίτσα, Καλά πόσες ώρες τη μέρα? Όλα δεν κάνεις τίποτα καν. Τα ίδια. Άντε, άπα. Έπια μου γεια. Γι' αυτό μπράβο, αυτό που το είπε το παλήθεια. Αλλά στο μεταξύ όμως να μην σε κλατζάρα άλλος να όμως, κατάλαβες. Ναι. Για κουβέντα είναι. Ναι, άμα τον κατάλαβες. Πάει πια στο γεια. Στα γρήγορα να μου ρίξουν καμπούσο, έτσι. Τα γρίνιο. Α, στα γρίνιο, παρακαλώ, τα γρίνιο, ξέρεις πότε θα βγει τώρα. Έχει 4 χρόνια. Του πεντουλικό. Βγήκε. Σκορ πόσο πήγε? Βγήκε. Βγήκε. Όχι, βγήκε. Βγήκε. Ξέρω, λέω κάτι άκουσα ότι βγήκε, αλλά δεν ξέρω. Βγήκε τώρα. Σίγουρα, δεν ξέρω, βγήκε λες. Δεν ξέρω, να πούμε γι' αυτό ρε. Μάλλον βγήκε. Βγήκε. Ναι. Τα γρίνια. Βγήκε νική τώρα, έτσι. Ναι. Πάει τρίτη θήκη. Πάει. Χάρτα. Τρίτη θήκη πάει, δεν βγαίνει αυτή. Δηλαδή να πούμε τα γρίνιο βγήκε να πούμε μετά από 4 χρόνια. Ναι. Έτσι. Ναι. Πάει για μπροστά. Φέρει καλός παίκτης. Φέρει τον Μπελά. Ο Μπελά είναι εδώ, ο Μπελά. Έφυγε. Όχι, ο Μπελά εδώ είναι εδώ σαν προπονητής εδώ. Ο Κούλιας δεν πληρώνει. Πληρώνει, εντάξει. Τον διώχνουν τον Μπελά, είναι σαν προπονητής, ο Μπελά πάει, ναι. Παιδιά μου γεια. Εντεκάδα. Εντάξει, δηλαδή δίκη τα γρίνιο, έτσι. Ναι. Όχι πουτάνα, Μπράβο. Αφήστε ένα τελευταίο για να φύγω. Δυνατά το θέλω. Ναι. Είσαι ο. Είμαι ο Κώστας Μαργαρίτης Ναόμ, ο τραγουδιστής, Γιώργος Μαργαρίτης. Τέλος. Με γεια τη μεγαρά. Με γεια και τα λεφτά μας. Ναι. Σκορπάμε. Είμαι μαλάκας. Όχι, δεν είμαι μαλάκας. Γιατί είμαι μαλάκας. Και το φίλο. Είμαστε δεράς και... Έμπης μπουζούκι. Παλιά όμως, αλλά... Το 80 όμως. Όχι. Δεν μπόρεσε να το μάθω, να μου θα είναι μόνο πρώτος. Θα παίρνεις και 5 φράγκα παραπάνω. Μπράβο, με το τσιγάρο και την πύρα. Μπράβο, ούτε εσύ τέτοια χάλια πάνε να καμηθούν όλα με τα γάλια. Και θα κάνεις Μάλμπορο, έτσι. Μπράβο. Έτσι βέβαια, χώραγα αυτό το που κάνεις. Αλακόκοτας. Γιώργος. Μπράβο, Αλακόκοτας. Μην το ψάχνεις παραπέρα. Γιώργος Μαργαρίτης, Κόκοτας και Σία και δεν περιγράφεται. Κόκαλης. Τα ίδια. Και διπλό στο ημίχρονο. Ο Κόκοτας είναι νέος, έτσι, δεν είναι μεγάλος. Όχι, είναι μεγάλος. Όχι, είναι νέος, Νέος είναι. Αλήθεια τώρα είναι νέος ο Κόκοτας. Πόσο χρόνο είναι, 55, άντι. Νέος είναι. Και 5-60, άντι. Νέος πάλι. Πάλι, ναι. Τον βάνε το πρωί και τον βγάζει το βράδυ. Και δεν τη λέγει κανένας κουβέντα. Μπράβο. Συντάει ζωή. Για πού είσαι εσύ τώρα, πού πας? Για φόρτωμα. Πού το από το δύο, να μην κλείσεις κανένα σπίτι, μη σου πια καμία να μην και κλείσεις κανένα σπίτι. Σ' άκουσες καμία? Καλά, άμα αυτά κι εσύ, πού θα την πας? Πάνω εδώ. Πού θα την πας να την καμία? Στα βουνά. Δεν θέλει,
Πού θα του πας κότσα. Πάρ' το έτσι καθαρά, άντε. Θα του πας στο στάβλο. Τι δεν Βρωμάει. Βρωμάει και βρωμάει, θα του πας στο στάβλο. Καμένα. Θα σου πει πού με φέρνει εμένα εδώ, θα σου πει. Μπράβο. Πού σε φέρνει εσένα εδώ. Δεν το καταλαβαίνω. Κατάλαβες. Το κι άλλο Να θα έχει ένα σπιτάκι, σούπα, αμός, δεν ξέρω εγώ τι, κάπως διαφορετικά ήταν. Σακμάκι φωτιά αναπτήρας. Και ειδικότερα μαλάκας. Έφυγα. Έφυγες. Άντε,